I've been here for about a month and a half now, and this is definitely the most difficult situation that I've ever seen. Βλέπω το θέατρο ντοκουμέντο σαν μια ευκαιρία για μας τους διανοούμενους να σηκωθούμε από τις καρέκλες και τους καναπέδες μας και να μπορέσουμε να μιλήσουμε για τα κοινωνικά προβλήματα, για τα προβλήματα των ανθρώπων, χωρίς να φοβόμαστε ότι κάνουμε κακό στην τέχνη μας. Καλλιτέχνης είναι αυτός που ψηλώνει όπως το δέντρο και δεν νοιάζεται πότε θα έρθει το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι πάντα έρχεται! Και ύστερα γύριζες στις σελίδες και έπεφτες πάνω στο ολοσέλιδο μανιφέστο μου για τα χιλιάδες πράγματα που ήθελα να γίνω. Υπάρχει περίπτωση να σ' αλλάξει αυτό που ψάχνεις? Χθες είχα νέα από τον Κρίς. Στη Γάζα. Με κάλεσε εκεί. Έχω ανάγκη να πάω. Στις πιο δύσκολες στιγμές της ιστορίας, οι καλλιτέχνες αναγκάστηκαν να στρατευθούν. Εμείς τι περιμένουμε? Αυτή η συνειδητοποίηση. Αυτή η συνειδητοποίηση ότι θα ζήσω όλη μου τη ζωή σε αυτόν τον κόσμο που έχω προνόμια. Μου φαίνεται πολύ έξυπνο εκ μέρους σου που είσαι επιφυλακτική στο να χρησιμοποιείς τη λέξη τρομοκρατία. Και όταν μιλάς για το φαύλο κύκλο της βίας και για οφθαλμόν αντί οφθαλμού, θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι διαιωνίζεις την ιδέα ότι η Ισραηλινο-Παλαιστινιακή σύγκρουση είναι μια ισότιμη σύγκρουση. Αντί ένας ουσιαστικά άοπλος λαός απέναντι στην τέταρτη μεγαλύτερη στρατιωτική δύναμη παγκοσμίως. Νιώθω ότι παλεύω ενάντια στην κατήχηση μιας ολόκληρης ζωής. Η Παλαιστίνη ήταν πραγματικά αόρατη για μένα. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να τραβήξουμε μια διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στο Ισραήλ ως κράτος και σε ολόκληρο το εβραϊκό έθνος. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιανού συμφέροντα εξυπηρετούνται με το να συγχωνεύονται αυτά τα δύο. Αναρωτιέμαι αν θα μπορούσες ποτέ να συγχωρέσεις τον κόσμο για όλα τα χρόνια που ξόδεψες υπάρχοντας. Αμφισβητώ αυτό το σκεπτικό όχι μόνο στο όνομα του διεθνούς δικαίου, όχι μόνο στο όνομα της τέταρτης συνθήκης της Γενέβης, η οποία απαγορεύει την ομαδική τιμωρία. Απαγορεύει τον επικισμό κατεχόμενων εδαφών και την απαλωτρίωση υδάτινων πόρων. Αμφισβητώ αυτό το σκεπτικό στο όνομα του κοινού νου. Μένω κατάπληκτη. Από τη δύναμή τους να υπερασπίζονται σε τέτοιο βαθμό την ανθρωπιά τους. Νομίζω ότι η λέξη είναι αξιοπρέπεια. Σε αυτή τη λωρίδα της γης, στη λωρίδα της Γάζας, συμβαίνει ένα άδικο επί 60 συνεχή χρόνια. Θα επιμένουμε να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε? Για πόσο? I'm here for other children. I'm here because I care. I'm here because children everywhere are suffering and because 40,000 people die each day from hunger.